Η αρκούδα τώρα ξαναγύρισα πίσω γιατί κατεβαίνει με το αρκουδάκι. Αυτό είναι το κάτι άλλο τώρα. Δεν είναι πίσω, είναι ακριβώς πίσω από τα ξερά τα τζάκνα. Όχι, θα πάει από πίσω, λέω. Άμα δεν ήμασταν εδώ, θα έρχεται εδώ πέρα στα κόμματα τα άπλωνα. Το κατέβασμα θεία Βέφα το πήρα όλο πλάνο πώς κατεβαίνει. Δεν το πήρα φωτογραφία, πώς κατεβαίνει σαν βίντεο κανονικά. Καλά διατηρήσει, αλλά εμείς δεν φαίνεται, μακριά και δεν φαίνεται. Φαίνονταν τόσο καλά τώρα που έπαιρνα το πλάνο. Αυτό είναι η εμπειρία ζωής. Να την, έρχεται. Αντί από εδώ. Πού είναι η Μαρία? Έλα εδώ. Νάτε. Τώρα θα ετοιμαστούμε για άλλη φωτογραφία. Τέλεια είναι. Μόνο τέλεια. Νιώθει σιγουριά θεία Βέφα τώρα. Λοιπόν, τώρα είναι για φωτογραφία η ώρα. Κάτσε, τι παίζει εκεί. Βάλτε ένα αυτό το μικρό να πάει για να το... Μη φωνάζετε ρε. Γιατί θα έρθει λίγο. Έκατσε κάτω, δεν θέλει. Τώρα άτιμο ρε παιδιά. Τέρμα, έκατσε από εκεί πίσω, δεν ξαναβγαίνει τώρα. Γάμο. Νάτε. Κάτω και το μικρό από πίσω, το είδες? Το τρίβω εκεί μέσα. Άιτε. Και σε λίγο θα πάει να παίξει εκεί, δεν υπάρχει περίπτωση.